Εκ μέρους της Τομεακής Επιτροπής Χανίων του ΚΚΕ, σας καλωσορίζουμε στη σημερινή εκδήλωση των εγγενούιων, των καινούριων γραφείων του κόμματός μας, εδώ στο Κουμπέ. Το κτίριο αυτό έγινε προσφορά στο ΚΚΕ από τη Μαρία Πισαδάκη στη μνήμη του πατέρα της, Μανώλη Πισαδάκη, καπετάν Πισά, στελέχους του ΚΚΕ, ξακουστού αντάρτη του Ελλάς και του Δημοκρατικού Στρατού Ελλάδος. Εάν Ελλάς επών, όπλα δούσουμε, δόξα και τιμή στο κουκουέ. Εάν Ελλάς επών, όπλα δούσουμε, δόξα και τιμή στο κουκουέ. Η Τομεακή Επιτροπή Χανίων του ΚΚΕ ευχαριστεί θερμά όλους όσους βοήθησαν εδώ και 2 χρόνια στην επισκευή του κτηρίου, στις εργασίες που έγιναν για να ετοιμαστεί το καινούριο μας σπίτι στα Χανιά. Ευχαριστούμε θερμά τα μέλη, τους φίλους, τους οπαδούς του κόμματος που με μπροστάρει την ΚΟΠ κατασκευών της Τομεακής Επιτροπής Χανίων, με τεράστια εθελοντική προσφορά υλικών και εργασίας, βοήθησαν να έχουμε το αποτέλεσμα που βλέπουμε σήμερα. Ξεχωριστά ευχαριστούμε τους δεκάδες εθελοντές που ακόμα και αν δεν ψηφίζουν το ΚΚΕ, βοήθησαν στην κατασκευή των γραφείων, γιατί σέβονται την ιστορία του, τους αγώνες του, αναγνωρίζουν την αναγκαιότητα της ύπαρξής του. Σύντροφοι και συντρόφισσες, φίλοι και φίλες, σήμερα επίσης χρειάζεται να αναφερθούμε ξεχωριστά σε ένα σύντροφο που δεν είναι εδώ μαζί μας σήμερα. Το Μιχάλη Λεβεντάκη, που αποχαιρετήσαμε πριν από λίγες ημέρες. Ο σύντροφος Μιχάλης βοήθησε με την ψυχή του, μαζί με άλλους συντρόφους, τη Μαρία Πισαδάκη στα τελευταία χρόνια της ζωής της. Ήταν δίπλα της σχεδόν καθημερινά, φροντίζοντά της, κρατώντας τη συντροφιά. Ο σύντροφός μας τίμησε μέχρι τέλους την ιδιότητα του μέλους του κόμματος. Όπως στάθηκε δίπλα στη Μαρία Πισαδάκη, στεκόταν δίπλα σε όλους τους συντρόφους, βοηθώντας από κάθε πόστο που αναλάμβανε στην κομματική του ζωή με ανιδιοτέλεια. Όλη αυτή η ανιδιοτελής και αθόρυβη προσφορά αποδεικνύει ότι οι θέσεις και η δράση του ΚΚΕ εμπνέουν σήμερα χιλιάδες. Αποδεικνύει στις σημερινές συνθήκες τις ευρύτερες δυνάμεις μπορούν να συμπορεύονται με το ΚΚΕ, ότι το κόμμα μας έχει βαθιές ρίζες μέσα στο λαό, ποτισμένες με αίμα. Οι νέες γενιές κομμουνιστών εμπνεόμαστε από τη στάση των συντρόφων μας, όπως ήταν ο καπετάν Πίσας. Ένας, αιώνας, αγώνας και θυσία, το ΚΚΕ στην πρωτοπορία. Ο Μανώλης Πισαδάκης, με καταγωγή από το πρόβαρμα από Κορώνου, οργανώθηκε στο ΚΚΕ από την περίοδο της μεταξικής δικτατορίας. Ως μέλος του τριμελούς γραφείου του Νομαρχιακού Συμβουλίου Χανίων του ΚΚΕ, καθοδήγησε 400 ένοπλους αγρότες και αρκετούς άοπλους στο κίνημα του 1938 στα Χανιά ενάντια στη δικτατορία του Μεταξά. Πήρε μέρος στη μάχη της Κρήτης ως μέλος της ομάδας 9 κομμουνιστών που απέδρασαν από τη Φολέγανδρο. Αμέσως μετά είχε συμβολή στην ανασυγκρότηση του ΚΚΕ και στη συγκρότηση αμικών οργανώσεων στον ομό Χανίων. Αντάρτης του Ελλάς από την πρώτη στιγμή, συμμετείχε στο ανταρτοδικείο που καταδίκασε σε θάνατο τους Σουμπερίτες που πιάστηκαν εχμάλωτοι από μεσκλιανούς Ελασίτες. Πιάστηκε και στάλθηκε στον Ταχάου στην ναζιστική Γερμανία. Ήταν από τους λίγους που έκανε απόπειρα απόδρασης από το ναζιστικό κολαστήριο.
Μετά την απελευθέρωση καταδιώχθηκε και βγήκε ξανά στην παρανομία. Αναδείχθηκε σε καπετάνιος του Δημοκρατικού Στρατού στην περιοχή της Κηδονίας. Τον Οκτώβριο του 1947 σκοτώθηκε σε ενέδρα χωροφυλάκων και παρακρατικών στην τοποθεσία Αλιάκες στις Θερισιανές Μαδάρες. Οι δήμοι του, αφού τον αποκεφάλισαν, εξέθεσαν το κεφάλι του σε δημόσια θέα στα χωριά και στη συνέχεια στην είσοδο της πόλης στον Κλαδισσό ποταμό. Σύντροφοι και συντρόφισσες, φίλοι και φίλες, οι δήμοι του συντρόφου μας πίστευαν ότι αποκεφαλίζοντάς τον θα δώσουν το παράδειγμα στους υπόλοιπους. Πίστευαν ότι οι κομμουνιστές και ο λαός μας, αντικρίζοντας τις φρικαλαιότητές τους, θα κάνουν πίσω. Την απάντηση την έχουν πάρει εδώ και δεκαετίες. Ούτε σε ξερονήσια, ούτε στις φυλακές, ούτε στις εκτελέσεις, ποτέ τους οι κομμουνιστές δεν έκαναν βήμα πίσω. Ούτε σε ξερονήσια, ούτε σε φυλακές, ποτέ τους δεν λυγίσανε οι κομμουνιστές. Το ΚΚΕ έγραψε και γράφει ηρωικές σελίδες παρεύοντας για μια κοινωνία χωρίς εκμετάλλευση ανθρώπου από άνθρωπο. Δηλώνουμε σήμερα ακόμα πιο αποφασισμένοι να εκπληρώσουμε το στόχο που έβαλαν οι αγωνιστές της αμικής αντίστασης και τους Δημοκρατικού Στρατού Ελλάδας, που πάλεψαν για να κάνει κουμάντο ο λαός στον πλούτο που παράγει, για να χτιστεί η νέα κοινωνία της πραγματικής ελευθερίας, η κοινωνία του σοσιαλισμού-κομμουνισμού. Σήμερα μπορεί να μην πολεμάμε με το όπλο στο χέρι. Μπορεί να μην αντιμετωπίζουμε τις διώξεις και τις εκτελέσεις, τις κακουχίες που πέρασε η δρακογενιά της αμικής αντίστασης και του Δημοκρατικού Στρατού. Όμως σε όλη τη χώρα οι κομμουνιστές αντιμετωπίζουμε αντίστοιχο θάρρος στις μάχες που δίνονται καθημερινά. Κάνουν θυσίες που επιβάλλει ταξική πάλι σε κάθε καμπίτης. Η κάθε γενιά στον καιρό της έκανε θαύματα. Στις σημερινές συνθήκες γίνονται σύγχρονα θαύματα. Τέτοια είναι η συνεχής προσπάθεια να οργανωθεί το κίνημα της εργατικής τάξης και των σύμμαχων στρωμάτων. Η προσπάθεια εκατοντάδων και χιλιάδων κομμουνιστών να οργανώσουν άνθρωπο τον άνθρωπο σε κάθε χώρο δουλειάς, σε κάθε γειτονιά. Και όταν όλα φαίνονται ήρεμα, όταν κυριαρχεί απογοήτευση και μυρολατρεία, ξεσπάνε αγώνες όπως αυτοί που έγιναν τις προηγούμενες μέρες και έκαναν οι διανομή στη Σιφούντ, οι λιμενεργάτες της Κόσκο, οι εκπαιδευτικοί. Και είναι αυτοί οι αγώνες που σπαραλιάζουν τους σχεδιασμούς του συστήματος και αποδεικνύουν ότι όσο και να προσπαθεί η αστική τάξη, η ταξική πάλι δεν καταστέλλεται. Η δράση, η συνδικαλιστική δεν μπαίνει στο γύψο. Το ΚΚΕ ακατάπαυστα θα συνεχίζει να δίνει όλες του τις δυνάμεις στην οργάνωση και στην καθοδήγηση τέτοιων αγώνων. Όσο η αστική τάξη, τα κόμματά της, τα επιτελεία της προσπαθούν να πείσουν ότι η ιστορία σταμάτησε στον καπιταλισμό, τόσο οι οργανωμένοι ταξικοί αγώνες θα τους διαψεύδουν. Όσο εντείνουν την επίθεση απέναντι στα εργασιακά δικαιώματα και τις συνδικαλιστικές ελευθερίες, τόσο οι κομμουνιστές θα μπαίνουν μπροστά για να τους θυμίζουμε ότι η ιστορία κινείται προς τα μπρος. Θα τους θυμίζουμε ότι νόμος είναι το δίκαιο του εργάτη. Κάποτε ήταν νόμος το πιστοποιητικό κοινωνικών φρονημάτων, τα ξερονίσια και οι εκτελέσεις. Όπως άλλαξαν αυτά, έτσι και οι νόμοι τους, οι νόμοι που σήμερα επιδιώκουν να επιβάλλουν σιγή νεκροταφείο στους χώρους δουλειάς, θα μείνουν στα χαρτιά. Είμαστε περήφανοι γιατί το ΚΚΕ ποτέ δεν υπέκυψε στα καλέσματα περί εθνικής ομοψυχίας. Ποτέ δεν συντάχθηκε με τα συμφέροντα των εκμεταλλευτών του λαού. Την πολιτική μας επιλογή αυτή την πλήρωσαν με το αίμα τους χιλιάδες κομμουνιστές, όπως ήταν ο σύντροφος Μανώλης Πισαδάκης και πολλοί ακόμα στο νησί μας και στη χώρα. Σήμερα δηλώνουμε ότι οι θυσίες τους δεν πήγαν χαμένες. Οι θυσίες αυτές μα δεσμεύουν στο σήμερα για να μην κάνουμε βήμα πίσω. Εμπνέουν χιλιάδες κνήτες και μέλη του κόμματος να δηλώσουν απεργία στη δουλειά τους, να μπουν μπροστά κόντρα στις απειλές της εργοδοσίας, να θυσιάσουν από τον ελεύθερο χρόνο τους για να οργανωθεί το λαϊκό κίνημα, να στερηθούν χρόνο από την οικογένειά τους για να μιλήσουν με τον συνάδελφο στη δουλειά.
για να φτάσει το ανατρεπτικό μήνυμα του ΚΚΕ παντού. Την περίοδο που διανύουμε, το κόμμα μας κάνει κάλεσμα αγωνιστικής συμπόρευσης σε όλους τους εργαζόμενους, τους βιοπαλαιστές αυτοαπασχολούμενους, τους μικρομεσαίους αγρότες, την νεολαία και τις γυναίκες των λαϊκών στρωμάτων. Απευθυνόμαστε σε όσους αγανακτούν με τη σημερινή κατάσταση, θέλουν να την αλλάξουν. Από τη σημερινή μας εκδήλωση των εγγενείων τα καινούριων γραφείων του κόμματος στα Χανιά, απευθυνόμαστε σε όλο το χανιώτικο λαό να συμπορευτεί με το ΚΚΕ. Το μεγάλο κύρος που έχει το κόμμα μας μέσα στο λαό μπορεί και πρέπει να μετατραπεί σε υλική δύναμη για την ανασύνταξη του εργατικού λαϊκού κινήματος. Τα μέλη και οι φίλοι του κόμματος στα Χανιά θα δώσουμε τον καλύτερό μας σε αυτό, ώστε να γίνει ακόμα πιο διακριτός ο ρόλος του ΚΚΕ σαν ισχυρή οργανωμένη πολιτική πρωτοπορία, φορέας των νέων επαναστατικών ιδεών. Σε αυτή την προσπάθεια θέλουμε τα καινούργια μας γραφεία να αποτελέσουν σημείο αναφοράς. Η προσπάθεια που έγινε εδώ και 2 χρόνια για να ολοκληρωθούν οι εργασίες αποτελεί παρακαταθήκη και μας δείχνει τι μπορεί να κάνει η οργάνωσή μας όταν δουλέψει σχεδιασμένα, όταν αξιοποιήσει όλες τις εφεδρίες και τις δυνατότητες που έχουμε. Το επόμενο διάστημα το κτίριο αυτό θα αποκτήσει ζωντάνια από την πρωτοπόρα δράση των κομμουνιστών, θα αποτελέσει κοιτίδα πολιτισμού για την νεολαία, κέντρο οργάνωσης του αγώνα της εργατικής τάξης και των λαϊκών στρωμάτων του νομού μας. Υποσχόμαστε ότι με μεγαλύτερο πείσμα και αυτοθυσία θα ρηχτούμε στη μάχη για να ανταποκριθούμε στα καθήκοντα που έθεσε το 21ο συνέδριο του κόμματός μας. Αυτή είναι και η μεγαλύτερη τιμή και το ευχαριστώ μας στο δολοφονημένο μας σύντροφο, στην κόρη του Μαρία και σε όσους χιλιάδες συνέβαλαν για να είμαστε εδώ σήμερα. Σύντροφοι και συντρόφισσες, φίλοι και φίλες, σε αυτό το σημείο να καλέσουμε τον Γενικό Γραμματέα της Κεντρικής Επιτροπής του ΚΚΕ, σύντροφο Δημήτρη Κουτσούμπα, να αποκαλύψει την τιμητική πλακέτα που έστησε η Τομεακή Επιτροπή Χανίων του κόμματός μας.